Είσαι 9 έως 19 ετών και αγωνίζεσαι σε κάποια ακαδημία ή ομάδα ποδοσφαίρου. Σου αρέσει να τριπλάρεις και να σκοράρεις. Σε περιμένουμε στο πρώτο κάμπ ποδοσφαίρου Εθνικός Γαζόρου στις 20, 21 και 22 Ιουνίου στα γήπεδα της ΕΨΕΡΟΝ. Γονείς, προωθήστε τα παιδιά σας υπεύθυνα και στη σωστή κατεύθυνση, δίπλα σε καταξιωμένους και έμπειρους προπονητές με την καθοδήγηση του Μάκη Κατσαβάκη. Πρώτο κάμπ ποδοσφαίρου Εθνικός Γαζόρου, με τη συμμετοχή αθλητών από όλη τη Βόρειο Ελλάδα, 20, 21 και 22 Ιουνίου. Προλάβετε να δηλώσετε συμμετοχή στο 6946 444 740. Μέγας χορηγός Ελληνική Διοσπιρουλίνα Νιγρίτας. Χορηγή Φυσικό μεταλλικό νερό Σέλι, Σπήλαιο Αλιστράτης, Τζιόνι Summer Camp, Κρικρί, Νέκταρ. Χορηγός επικοινωνίας Μετρόπολης Ερών 97,2.